ώρα του σούρουπ. Ένα ζευγάρι, ανδρόγυνο. Στην ώρα του σούρουπ και εκείνο. Κατέβαινε τη λεωφόρο πιασμένο μπράτσο, καθώς πορεύονταν τα ζευγάρια κάποιον άλλον καιρό. Το βάδισμά ήταν κανονικό και λιγάκι βαρύ, ανάλογα με την ηλικία. Οι δυο μαζί πρέπει να έστριβαν τον κάβο του αιώνα. Σε μια στιγμή, ξαφνικά μέσα από το μενεξελή σύθαμο, σε προβαίνει μπροστά τους, σε αντίθετη φορά, μια ανάλαφρη παρέα. Κοριτσόπουλα και πενταρέλια, ανάμεσα στα 16 και τα 18 τους. Γύριζαν από κάποιον εξοχικό περίπατο, γιατί κρατούσαν κλονάρια, πρασινάδες και τα κορίτσια είχαν σφιγμένα τα λιανά τους βέλτα πόδια σε παντελόνια. Ούτε λουλούδια αγκαλιές, ούτε μπουκέτα. Καμιά διάχυση σε χρώματα και αρώματα. Ίσα ίσα, 2-3 κλαριά, σύμβολα στεγνά, ένα είδος μαρτυρίας λακωνικής του τόπου από όπου έρχονται. Οι δυο γενιές αντικρίστηκαν, αντιπέρασαν, όμως στα μάτια του πρώτου είχε απομείνει ένα ξάφνιασμα, κάτι σαν μυστικό χτύπημα στο μέτωπο, από εκείνα που σε κάνουν να ξυπνήσεις σαν ντίκρη, σε ένα νέο όραμα της ζωής. Αναπόλυσαν τότε άλλα αντικρίσματα, σε χρόνια περασμένα. Ήταν ανάμεσα σε ηλικίες που έρχονταν και έφευγαν. Ήταν διαφορετικά, πολύ διαφορετικά για να τα έχουν δυσμονήσει. Αυτό τους είχε ξαφνιάσει. Όχι η αντίθεση στα χρόνια, το χτυπητό δίπτυχο που φέρνει σε κάποια γραμμένη στιγμή αντιμέτωπες τις γενιές. Εκείνο που τους είχε κρούσει ήταν ο τρόπος που τους κοίταξαν τα κορίτσια μέσα στα λίγα δευτερόλεπτα ώσπου να αντιπεράσουν. Ίσια στα μάτια, αδίστακτα, καρφωτά και με κάτι σαν ατάραχη αναμέτρηση που της τόμωνε αδιόρατα ένας ίσκιος δροσερής ηρωνίας.
Φαίνεται ότι κατά τη διάρκεια της παιδικής μας ηλικίας χάνουμε την ικανότητα να μπορούμε και να θαυμάζουμε τον κόσμο. Και αυτό δεν είναι διόλου ασήμαντο. Αντίθετα, είναι κάτι που οι φιλόσοφοι προσπαθούν να ξυπνήσουν και πάλι μέσα μας. Γιατί κάπου μέσα μας κάτι μας λέει ότι η ζωή είναι ένα μεγάλο ένιγμα. Και το ένιγμα αυτό το ζήσαμε πολύ πριν μάθουμε να το σκεφτόμαστε. παιδιά όμως, ο κόσμος και όλα όσα κλείνει μέσα του είναι κάτι καινούριο που προκαλεί το θαυμασμό και την έκπληξη. Οι μεγάλοι δεν το βλέπουν έτσι. Περισσότεροι μεγάλοι άνθρωποι βλέπουν τον κόσμο σαν κάτι εντελώς κανονικό και συνηθισμένο. Και τώρα θα πρέπει να αποφασίσεις εσύ. Είσαι ένα παιδί που δεν έχει ακόμα συνηθίσει τον κόσμο ή είσαι μια φιλόσοφος που μπορεί να ξορκίσει τη δύναμη της συνήθειας και να συνεχίσει για όλη της τη ζωή να βλέπει τον κόσμο με τα μάτια ενός παιδιού?